Είμαι ο Σίμος Ιστεργίου, είμαι δεύτερη γενιά χειροτρόφος. Η βιοασφάλεια είναι κάτι πολυσύνθετο στις χειροτροφικές μονάδες. Δεν είναι η βιοασφάλεια από έξω προς τη μονάδα μέσα, υπάρχει και η εσωτερική βιοασφάλεια. Είχαμε και έχουμε προβλήματα με τροκτικά στην εγκατάσταση, δυστυχώς. Τα προβλήματα και οι επιπτώσεις από τα τροκτικά στη μονάδα είναι πάρα πολλά. Το πρώτο και το σημαντικότερο είναι ότι τρώνε καλώδια, τρώνε μονώσεις, ουσιαστικά τρώνε τα πάντα. Ήμασταν η πρώτη μονάδα που δοκιμάσαμε το σελόντρα στην Ελλάδα. Στη δοκιμή που κάναμε με το σελόντρα και είδαμε τεράστια διαφορά από την πρώτη εβδομάδα. Θα πρότεινα σε κάποιον συνάδελφο να χρησιμοποιήσει το σελόντρα για την αποτελεσματικότητα, πολύ σημαντικό, και γιατί στο τέλος στην ουσία θα πληρώσει λιγότερα λεφτά για να έχει το ίδιο αποτέλεσμα στη μονάδα του. Σε μια χειροτροφική εγκατάσταση, οι πληθυσμοί των τροκτικών είναι αρκετά υψηλοί. Το σελόντρα διαχειρίζεται άριστα τους πληθυσμούς των τροκτικών μέσα σε μερικές ημέρες, επιτυγχάνοντας πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Η BASF βρίσκεται κοντά στον ιδιοκτήτη παραγωγό χειροτρόφο, αλλά και στον επαγγελματία εφαρμοστή, για να δώσει εκείνες τις οδηγίες για μια επιτυχημένη εφαρμογή με το σελόντρα. Αλλάξτε σε σελόντρα! BASF. We create chemistry.